Πάμε να δούμε μια ολοκληρωμένη κασετίνα της Fasano που θα έχει σε έκπτωση για μήνα Ιανουάριο του 2025. Ξεκινάμε με 6 διαθέσιμα κατσαβίδια, ένα τρομερό μαγνήτη στυλό που αν σου πέσει κάτι, παπ, το παίρνεις. Βάζω τα νάλια, μία πένσα, ένα πλαγιοκόφτη, ψαλίδι ηλεκτρολόγου, μία φαλσέτα, μία μεταλλική βούρτσα, άλεν, διάφορες μύτες και στο κάτω μέρος έχουμε πρώτο και βασικό ένα σφυρί 500 γραμμάρια, ένα 5 μέτρο και το πιο βασικό πιστεύω σε όλη την κασετίνα, 2 καστάνιες, 1/4 και 1/2 με τα αντίστοιχα καρυδάκια για 1/4 από 4 μέχρι 14 χιλιοστά και αντίστοιχα για 1/2 από 8 μέχρι και 32, καθώς και όλες τις διαθέσιμες προεκτάσεις που χρειάζεσαι για τις καστάνιες σου. Συν ένα σετ με γερμανοπολίγωνα. Ένα ολοκληρωμένο σετ που πραγματικά δεν του λείπει τίποτα. Βασικά, ξέρεις τι του λείπει. 10% εξτρά έκπτωση με το κωδικό μου JULES10 στο συγκεκριμένο σετ, αλλά και σε άλλα 400 διαθέσιμα προϊόντα της Fasano με δωρεάν μεταφορικά για όλο το μήνα Ιανουάριο σε όλη την Ελλάδα. Μπες, τσέκαρε, σίγουρα θα βρεις κάτι και τα λέμε σύντομα. Καλές γιορτές, let's go!